πίσω. Έτοιμη. Για να σε δω. Λοιπόν, σήμερα έχουμε και άλλο live. Σας πεθάνω σήμερα. Ή εγώ ή εσείς, ένα από τα δύο. Λοιπόν, στο τελευταίο live για σήμερα, το οποίο θα το κάνω κάτι σε 7.30 ευελπιστώ, θα δείξουμε τη συναρμολόγηση από την τσάντα με τα λουλούδια. Εντάξει. Την οποία την έχω κάνει, όπως είπαμε, ροζ με γκρι. Και θέλω να σας δείξω τη συναρμολόγηση, την οποία την έχω κάνει σχεδόν όλη. Έχω αφήσει ένα μοτίφ για να σας το δείξω πώς γίνεται. Να ενώσουμε την τσάντα, να πλέξουμε τα άριχτα και να δείξουμε και λίγο για τους κρίκους πώς μπαίνουν πάνω στην τσάντα. Όλα αυτά σε 7.30. Τώρα θα δείξουμε την τσάντα της Αλεξάνδρας. Που τρελαθήκατε όλοι με αυτή την τσάντα, με νήμα extra large. Λοιπόν, θέλουμε δύο extra large, δύο ανοιγόμενους. Χερούλι με αυξομοίωση, αυτό το καινούργιο, το οποίο έχω εδώ και θα σας δείξω πώς ανοίγει. Θα σας δείξω και στις Αλεξάνδρας πάνω. Πάντως φάτος 30x10 και δεν βάζουμε πάντα ίδιο χρώμα, δεν είναι απαραίτητο. Φόδρα έτοιμη και ένα κομμάτι αλυσίδα το οποίο δεν σας το χρεώνουμε. Αν δεν το θέλετε, δεν το βάζετε, το βάλει σαν τζαχπινιά η Αλεξάνδρα. Και το hat made, ναι, okay. Λοιπόν, 36 ευρώ τα υλικά. Η τσάντα είναι φάρδος 34 περίπου. Και ύψος θα σας μετρήσω με δύο extra large. Αν θέλετε να κάνετε πιο ψηλή, εννοείται ότι μπορείτε. Θα πάρετε περισσότερο νήμα. Γιατί βρε κορίτσια, 20 εκατοστά είναι της Αλεξάνδρας. Εγώ βέβαια άμα την πλέξω με το δικό μου το χέρι θα την κάνω 25, γιατί η Αλεξάνδρα πλέκει σφιχτά. Αλεξάνδρα χρυσοχέρα γράφουν τα κορίτσια. Σας ευχαριστεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα highlight. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, θα δείξουμε τι χεράκια έχουμε, τι νήματα έχουμε στο extra large. Αν και χθες κάνετε ένα ψιλοχαμό, αλλά ακόμα έχουμε. Δύο τεμάχια θέλετε. 36 ευρώ τα υλικά για την τσάντα μαζί με φόδρα. Δεν χρειάζεται πλέγμα, το έχουμε πει. Το νήμα extra large είναι τέλειο γιατί δεν θέλει πλέγμα. Εντάξει. Εγώ ήδη έχω ξεκινήσει τον πάτο για να σας δείξω την πλέξη, η οποία είναι πανεύκολη. Είναι δύο σειρές εναλλάξεις που γίνονται συνεχώς. Πιο εύκολο δεν υπάρχει, να το ξέρετε. Τι πακέτο. Τι θέλεις, να κάνεις στις φίλες σου προσφορά θέλεις. Μια προσφορά, πριν, πριν να κλείσουμε. Μας αποχαιρετάς τώρα εσύ. Α, όχι και Δευτέρα δουλεύεις. Ναι, ναι. Θέλει η Αλεξάνδρα, μου λέει, δεν θα δώσει λίγο κάτι στα κόρια προσφορά. Τι θες, από το Star θες ή από τα κάτω τα άλλα. Το Star θέλεις εσύ. Άντε, δώσε το Star Fair. Μία συσκευασία όμως. Να ξέρεις, μία σακούλα. Λοιπόν, μέχρι να μπείτε μερικές. Πάτους 30-10 έχουμε σε πολλά χρώματα. Έτσι, συνδυάζεται ό,τι χρώμα θέλετε πάτο. Και νηματάκια έχουμε. Και επίσης, εκτός από το διακοσμητικό που έβαλε η Αλεξάνδρα, το χρυσό. Έτσι. Ναι. Ξεχάσαν κάτι να βάλουν. Ειρήνη, έλα λίγο, είσαι εδώ ή έφυγες. Εσύ μου τα έγραψες αυτά. Μαγνητάκι δεν το βάλατε. Δεν το γράψαμε. Έρωτας είναι θαρρό. Ό,τι αγγίζω, τι λέει, και ό,τι ζω. Ναι, αυτά που λέτε, με αναγκάζουν και τραγουδάω με αυτά που κάνουμε. Λοιπόν, hat made. Έχουμε μόνο δυστυχώς σε μπρονζέ, σε ασημί και σε μαύρο νίκελ. Είχαμε χρυσά, αλλά εσείς μη μάθετε ότι κάνουμε κάτι. Λοιπόν, εκτός από αυτά όμως θα μπορούσατε να βάλετε και το Chanel το μεγάλο, ταιριάζει. Εγώ σας βρήκα και άλλες συναλλακτικές. Και το λουλουδάκι θα μπορούσατε, όλα αυτά είναι στην ίδια τιμή. Εκτός από αυτά, συν έξτρα 1,5 ευρώ στο σύνολο, το οποίο σύνολο είναι λάθος, κυρία Αλεξάνδρα, που μου βγάλατε,
μπορούμε να βάλουμε και αυτήν την καρδιά, που είναι 1,5 ευρώ παραπάνω στο σύνολο, θα σας πω τώρα σύνολο. Μπορείτε να βάλετε και αυτό που είναι καινούργιο κοσμητικό, μπορείτε να βάλετε και αυτό, που εγώ το αγαπώ πολύ. Δέστε τι, α, Αλεξάνδρα χάνει πολύ με φιονγκάκι πρέπει να την κάνεις. Λέλα, έχω το κλιμαστό μου. Έχεις. Μάλιστα. 37 και 50. Αχ, άμα δεν είχατε και εμένα εδώ μέσα, τι θα ήσασταν. Μπορεί οι αλήτες να ήσασταν, να είσαι καταστραφή. Να είχατε καταστραφεί. Εγώ θέλω ένα κομμάτι να δείξω και εσύ να πάρεις όλη τη σακούλα. Διότι δεν πιστεύω να μείνει κάτι. Ένα. Ναι, δώστε μου τη σακούλα τη μία και θα σας τη δώσω τσιγιά σου. Πόσο το έχουμε κανονικά? 2,80 το τεμάχιο. Κανονικά το έχουμε το Star 2,80 το τεμάχιο. Ο Αλεξάνδρα θέλει να σας δώσει μία προσφορά. Βλέπετε. Λοιπόν, άντε. Θα σας τα δώσω. 2,20 από 2,80. 11 ευρώ η σακούλα. 5 τεμάχια, 100 γραμμάρια, 300 μέτρα τεμάχιο ακριλικό, μόνο μουσταρδί. Θα το κρατήσουμε άμα θέλει κάτι η Ελένη. Αλλά έφυγε η Ελένη το πακέτο σου. Αν θες για την επόμενη παραγγελία να σου κρατήσουμε την καρδούλα. Λοιπόν, 11 ευρώ το πακέτο, μόνο μουσταρδί, 300 μέτρα, 100 γραμμάρια, 3,5-4 βελονάκι. Κάναμε την κάπα με αυτό, θυμάστε. Πολύ πολύ ωραίο νήμα, πολύ απλό, ακριλικό. 10 κιλά βγάζω σε προσφορά. Η Αλεξάνδρα με έπαιξε σήμερα, να ξέρεις. Να ξέρετε. Λοιπόν, κανονικά θα το παίρνατε το πακέτο. 14. Από 14 ευρώ σας το δίνω 11 ευρώ το πακέτο. 11 ευρώ το πακέτο. Όποια θέλει, γράφει εδώ θέλω ένα πακέτο. Εντάξει, μέχρι να αρχίσω να δείχνω τα υλικά. Ελένη, όμως, άμα θες μπορούμε να στο κρατήσουμε, γιατί δεν ξέρω αν το θυμηθούμε την άλλη φορά, ό,τι θέλεις. Ή σημείωσε το εσύ αν θες και στην επόμενη παραγγελία σου να στο βάλουμε, εντάξει. Λοιπόν, 2-3-41-0-24-44-7 το τηλέφωνό μας. Το πακέτο 5 τεμάχια ακριλικό από 14 ευρώ στα 11 ευρώ, εντάξει. Είναι μόνο σε μουσταρδί χρώμα. Να ανοίξω άντε ένα, είπα δεν θα το ανοίξω, αλλά θα ανοίξω. Θα σας δείξω. Κάναμε την κάπα με αυτό, την οποία κάπα νομίζω χρηστήκαμε 7 ή 8 κουβάρια. Άρα αν θέλει κάποιο να κάνει την κάπα, παίρνει 2 πεντάδες και χρησιμοποιεί. Σημειώνω λέει. Σημείωσε. Λοιπόν, κάτι έχει συμβεί σήμερα με το κονδύσιο μου και δεν θέλει να δουλέψει. Δεν θυμάμαι, Ελένη. Τι είχες πάρει. Δεν θυμάμαι. Αυτό είναι για 3,5-4 βλονάκι. Η κυρία Φιλιό Μπαχτή θέλει ένα πακέτο. Πλέκεται με 3,5-4 νούμερο βλονάκι. Δεν έχω εδώ την κάπα να σας τη δείξω. Με 7-8 κουβάρι είχαμε κάνει την κάπα. Μπορεί να πάρετε μια δεκάδα. Με ένα κουβάρι κάνετε ένα σκουφάκι είτε γυναικείο είτε ιατρικό. Με ένα κουβάρι κάνετε ένα κυκλικό μονό λαιμό. Ή με 2 κάνετε ένα διπλό λαιμό. Κάναμε και γάντια με αυτό το χρώμα. Και εγώ σημειώνω Ζωβία. Καρδούλες εσύ τι δες. Λοιπόν, 5 τεμάχια, 11 ευρώ από 14 ευρώ. Ένα 10 κιλά, σας τα δίνω. Μπλούζα είναι τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ρένα. Λοιπόν, γράψτε όσες θέλετε το Star, το μουσταρδί. Άστα να πάνε. Τα έχει παίξει και αυτό μαζί μου. Δεν υπάρχει. Να ξέρετε. Καλό απόγευμα. Έχουμε πρόβλημα με τη σύνδεση. Κάτι μου βγάζει το ίντερνετ. Λοιπόν. 5 τεμάχια, 11 ευρώ το Star. Τα αφήνω στην άκρη. Από εδώ, άμα χρειαστεί να σας το ξαναδείξω και δεν νομίζω να προλάβω. Και ξεκινάω και δείχνω το extra large. Λοιπόν, να δείξω εδώ το χεράκι πώς είναι. Αυτό το χρώμα της Αλεξάνδρας. Εντάξει. Λοιπόν, να δείτε λίγο. Εδώ πώς ανοίγει. Πώς από εδώ. Δεν μπορείς μακριά μας. Το δέμα σου, τη μαμά σου. Ένα ακριβό δώρο πάνω. Τι πει. Κοίταξε πόσο κάνει.
Τι από πίσω γράφω. Λαστιχάκι για τα μαλλιά. Ναι, λες από πίσω πότε. Σκοτώθηκες ρε. Πω πω. Κατασκοτώθηκε. Και ο λόγος που πήρε λαστιχάκι για τα μαλλιά, πες ποιος είναι. Ήρθε εδώ προχθές και δεν είχα γιαυτίνα, καταλάβετε. Και όταν δεν έχω κάτι γιαυτίνα, παίρνει για μένα και σου λέει θα ξαναπάρω την Ανίτα. Και το χθεσινό μου δώρο ήταν ακριβώς. Ναι, η αλήθεια είναι και το χθεσινό σου και το προχθεσινό. 1,99 μία κρέμα μου πήρε. Και την πήρε όχι γιατί ήθελε να μου την πάρει, ήθελε να δοκιμάσει την εταιρεία. Τι χρώματα έχει, θα δείξω. Το δώρα πάλι εδώ ρωτάει η Ελένη Κοντζαμανίδου. Πάλι. Πάλι εδώ. Δεν μπορεί μακριά μου. Λοιπόν, το ξαναπατάτε εδώ. Μικραίνει. Τρέμει η φωνή, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έχω πρόβλημα, δεν με ακούτε. Ήρθε η Δέλη. Πολύ ζέστη, άστε να πάτε. Λοιπόν, ένα χρώμα είναι αυτό το βεραμάν της Αλεξάνδρας, εντάξει. Και το νήμα της, το αντίστοιχο που έβαλε, είναι αυτό εδώ, το 165, εντάξει, 165, εντάξει. Λοιπόν, μετά έχει, θα σας δείχνω και νήμα που ταιριάζει και από ό,τι θέλετε εσείς. Ωραία, Νάντια, ευχαριστώ πολύ για την απάντηση. Λοιπόν, πράσινο, έντονο με πράσινο. Τώρα, εδώ μπορείτε να συνδυάσεις και να κάνεις και αντίθεση. Εμένα μου αρέσουν οι αντιθέσεις, τώρα εσάς δεν ξέρω. Δέστε τώρα το πράσινο τύρο πάει και με το σάπιο μήλο το σκούρο. Έτσι. Ευχαριστώ για τα highlight. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε πράσινο σκούρο. Όλο το σετ 37,5. Έχουμε πράσινο σκούρο. Έχουμε λαδί. Επίσης. Να το. Επίσης έχουμε αυτό το ωραίο το φιστική το λέω εγώ. Περιμένετε λίγο γιατί έχει το χαρτί. Και άμα φεύγουν τα χαρτιά, μετά θα χάσω τους κωδικούς εγώ. Είναι το 071α. Να το, εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε καφέ σκούρο. Το οποίο καφέ σκούρο είναι πολύ ωραίο και με το κεραμιδί. Δέστε το. Και σοκολατή. Έλενα μου, τι κάνεις. Ωραία. Λοιπόν, μετά έχουμε μπέζ. Εδώ. Μετά έχουμε γκρι που λίγο ελαφρώς πάει προς ιέλ. Δέστε το λιγάκι. Είναι πάρα πάρα πολύ ωραίο να το βάλετε με το γκρι το ανοιχτό. Που τώρα η φίλη μου που με έχει αφήσει να της κάνω τον πάτο, αυτό βάζω. Να το. Αλλά είναι πολύ ωραίο να βάλετε και μαύρο με το γκρι. Έχουμε και σε μαύρο. Και αν έχετε νήμα extra large, μπορείτε να πάρετε μόνο το λουρί. Το λουρί έχει νομίζω 10 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Λοιπόν, έχουμε ένα παλό ροζάκι, αυτό εδώ, του δέρματος, το οποίο πάει πολύ ωραία, νομίζω, με το σάπιο μήλο το σκούρο. Λοιπόν, ξαναλέγουμε προσφορά το Star, έτσι, 5 τεμάχια, για όσους μπήκατε τώρα, στα 11 ευρώ από 14 ευρώ. 10 κιλά έχω μόνο, ήδη φύγανε μερικά, δεν ξέρω πόσα μείνανε, ή γράφετε μήνυμα εδώ ή παίρνετε τηλέφωνο. Είναι 100 γραμμάρια 300 μέτρα, δηλαδή εδώ έχουμε 1500 μέτρα, αν τα βγάζετε μια μεγάλη σάρπα. Επίσης έχουμε κόκκινο, το οποίο κόκκινο θα ήταν ωραίο με το, νομίζω με το μπλε. Δέστε το, εδώ. Να το. Γιατί γελάς. Σε κοροϊδεύουν. Πώς έγινε αυτό, πώς συνέβη. Εσένα και σε κοροϊδεύσουν. Αυτό είναι τα μπάθο τώρα. Είναι τα μπάθο. Το οποίο ταιριάζει με αυτό. Γιατί ζώνησουν έτσι. Αλήθεια. Πώς κυκλοφοράς έτσι εδώ. Θα μου σου πω τι έκανα. Δοκίμασα ένα μαγιό, αλλά δεν το πήρα. Δεν το πήρες. Ήταν ακριβώς σίγουρα. Δύο ευρώ το πάνω, ένα βουλίο του κάτω. Αχ, Θεέ μου. Δεν έχει καλά νούμερα. Πάλι πήγες να ξοδευτείς δηλαδή. Λοιπόν, ένα ωραίο χρυσό το λέω εγώ αυτό, η τσά μου το λέτε μερικοί. Και αυτό είναι τα μπα, έτσι κεραμιδί κάπως πάει. Λοιπόν, μπλε ρουά, το οποίο έχουμε και μπλε ρουά νήμα παρακαλώ πολύ, στο extra large. Εντάξει, πάντως μπορεί να μην έχουμε ακριβώς τα ίδια χρώματα, θα σας πούν τα κορίτσια και θα συνδυάσετε. Λοιπόν, και γκρι ανοιχτό. Μπορείτε να το βάλετε με το γκρι το ανοιχτό αν θέλετε πάλι. Μπορείτε να το βάλετε με το γκρι το σκούρο. Εντάξει. Και θα σας δείξω μία και όλα τα χρώματα στα νήματα, όσα έχουμε τουλάχιστον δύο κουβάρια. Έτσι, γιατί π.χ. έχετε σκάνετε ένα χαμό και στο λιλά αφήσετε μόνο δύο κουβάρια. Σε κάποια έχουν τελειώσει.
Λοιπόν, αυτό. Πρέπει να συμμαζευτώ. Λοιπόν, ξαναδείχνω την τζαντούλα που θα δούμε σήμερα, είναι της Αλεξάνδρας. Τα υλικά 37 και 50. Εντάξει, αν βάλετε κάποιο διακοσμητικό από τα άλλα που σας είπα, που είναι πιο μεγάλα από αυτά εδώ, αντί για το handmade που έχει η Αλεξάνδρα, ή την καρδούλα, εδώ, ή αυτό εδώ, που είναι από τα καινούργια διακοσμητικά, είναι συν 1,5 ευρώ. Τα υπόλοιπα, αυτό, τα handmade αυτά, σε αυτό της Αλεξάνδρας μόνο δεν έχουμε χρυσό, έχουμε μπρονζέ, μαύρο νίκελ και ασημί. Έχουμε όμως πολύ ωραίο χρυσό, 30 φυλάκι, που έχει και αυτό, είναι μέσα στην τιμή στα 36 και 50. Εντάξει, διαλέγετε και παίρνετε. Λοιπόν, να κάτσω λίγο, να ξαποστάσω. Οφ, ενεγκάστα που λένε και πόντι σήμερα. Τι έκανα όλη μέρα, τίποτα δεν έκανα. Δεν ξέρω. Για πέστε. Λοιπόν, να δείξω λίγο τα χρώματα στο νήμα. Και πάτους έχουμε διάφορα, δέστε λίγο, μερικούς πήρα εγώ τώρα. Τα κορίτσια θα σας συνδυάσουν πάτο που να ταιριάζει. Εντάξει. Εγώ ας πούμε θα βάζα κόκκινο πάτο. Δέστε τώρα. Εγώ τα κάνω αυτά να ξέρετε. Αυτό το νήμα και το κόκκινο το χερούλι. Εγώ τα κάνω κάτι τέτοιο. Τώρα εσάς μπορεί να μην σας αρέσει. Δεν ξέρω. Και θα βάζα το τριαντάφυλλο. Το χρυσό. Ρε Αλεξάνδρα. Δεν σε είπα εγώ το μπρελόκ που σου αγόρασα να μην το βάλεις εκεί. Εγώ τους τα πήρα δώρο. Τους πήρα δώρο μπρελόκ. Με αυτά που σας κάνω πρέπει να πάρετε τα χάπια σας. Αυτό πρέπει να είναι γεγονός. Έπρεπε να σημειώσω τη σημερινή ημερομηνία. Ημέρα πίεσης. Είναι μπρελόκ που το πήρα δώρο στα κορίτσια σε όλες. Εγώ έτσι κάνω. Όταν πάω κάπου παίρνω δώρο. Να το αυτό. Γιατί είναι φέτος μόδα τα κεράσια, καταλάβατε. Δεν έχω όμως για εσάς, να ξέρετε. Πρέπει να έρθετε να δουλέψετε εδώ για να μπορείτε να παίρνετε τέτοια δώρο. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, ξαναλέω λίγο την προσφορά και συνεχίζω να δείξω τα extra large. Λοιπόν, 5 τεμάχια 11 ευρώ. 5 τεμάχια 11 ευρώ. Ευχαριστώ και εκεί. Το κίτρινο μου αρέσει και το φούξ μου αρέσει και το πορτοκαλί μου αρέσει και το καλοκαίρι. Δεν έχω καταφέρει, γύρισε μια κλωστή μου. Είπα θα τη ράψω πριν και ξέχασα. Από όλο το πλεχτό, μια κλωστή ξέχασα να ράψω. Και αυτή βγαίνει μπροστά, καταλάβατε. Άιτε. Λοιπόν. Πάμε, πρέπει να παίρνει. Τι και μπρελόκ θα πουλάω στο τέλος. Τι άλλο θέλετε να πουλήσω δηλαδή εδώ μέσα. Λοιπόν, η τσαντούλα αυτή. Ξαναλέμε τα υλικά της και θα τη δείξουμε τώρα, θα τη φτιάξουμε. Θέλει. Κάνω προς τα δω να μην βλέπετε από εκεί τι έχει. Λοιπόν, θέλει. Πάτο 30x10, δύο νήματα extra large, ένα διακοσμητικό. Ένα μαγνητάκι, φόδρα έτοιμη, λίγη αλυσίδα σας τη βάζουν τα κορίτσια έτσι, το χερούλι και δύο ανοιγόμενους, εντάξει. Λοιπόν, όλα μαζί είναι στα 37 και 50, εντάξει. Για να δούμε, θα μπορέσω να πάω. Έχουμε κωδικούς 235, το μπλε που σας είπα που θα το συνδύαζα με το κόκκινο εγώ. Πάρα πολύ ωραίο, νομίζω, πάρα πολύ ωραίο συνδυασμός. Το χρώμα της Αλεξάνδρας, που είναι το 165. Το χρώμα της Αλεξάνδρας. Το 165. Λοιπόν, σοκολατή. Το 200. Σοκολατή το 200. Επειδή δεν βλέπω εγώ όλα τα μηνύματά σας, αν θέλετε... Αν βλέπετε ότι δεν σας απαντάω σε κάποιο μήνυμα, γιατί δεν ξέρω, σήμερα ειδικά κολλάει πάρα πολύ και μου γράφει πολλές φορές αργή σύνδεση. Αν θέλετε ή ξαναγράψετε ή πάρετε τηλέφωνο τα κορίτσια, εντάξει. Γιατί κάποια μηνύματά μου δεν μου έρχονται εμένα. Λοιπόν, έχουμε κεραμιδί το 118. Έχουμε το, εγώ το λέω τη Σάμου αυτό, το 31.
Αυτό είναι πάρα πάρα πολύ ωραίο. Πού είναι η πάτη, τους έχω. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ωραίο, με όλα μου αρέσει εμένα αυτό. Τι να σας πω τώρα. Και με αυτό το ταβάρι μου αρέσει πολύ, σαν αντίθεση. Ρίξτε τα νερά όλα κάτω, μπράβο. Λοιπόν, είναι πολύ πολύ ωραίο νήμα. Σε τα βάλουρι μόνο για την επόμενη. Α, Χριστίνα Καρά, τώρα είδα το μήνυμα, Χριστίνα. Λοιπόν, λες για πιο μικρό πάτο. Φυσικά και θα μπορούσες. Οι αυξήσεις θα είναι ίδιες. Νήματα σίγουρα θες πάλι δύο, έτσι, ξέρεις. Λοιπόν, μετά πάμε. Το κρέμ ή βουάρ το 17. Λοιπόν, το πράσινο το έντονο το 172. Κανονικά το νήμα έχει 4,5 ευρώ. Το γκρι το ανοιχτό το 61. Το γκρι το ανοιχτό το 61. Αντιγόνη, έλα πάρε λίγο από εδώ τα χερούλια. 071α, γιατί έχουν πέσει και κάτω, και πάρτε όλα εκεί κοντά σας. 071α είναι ένα πολύ ωραίο φιστική. 071α. Εντάξει. Λοιπόν, μετά έχουμε σάπιο μήλο σκούρο το 96. Σάπιο μήλο σκούρο το 96. Λοιπόν, έχουμε αυτό το ωραίο που έπλεκα εχθές για τη φίλη μας, το οποίο του λέω εγώ του Σολομού το χρώμα, το 71. Καλησπέρα, καλησπέρα. Βλέπω κάποια. Δύο τελευταία λιλά, το θυμάμαι αυτό. Το λιλά είναι πάρα πολύ ωραίο να το συνδυάσετε με το γκρι το χερούλι. Τα έχουν τα κορίτσια τώρα. Το 140. Είναι πολύ ωραίο. Δέστε λίγο εδώ. Σας βάλω λίγο γκρι νήμα, να δείτε γκρι ανοιχτό, με λιλά τι ωραίο συνδυασμός είναι. Λοιπόν, μετά έχουμε πράσινο σκούρο. Πράσινο σκούρο, το 180. Μετά έχουμε το 56, το κίτρινο, το έντονο. Το πάει και με την μπλούζα μου. Ένα λεπτάκι δώστε μου. Έχουμε φούξ. Το φούξ πάει πολύ ωραία και με το γκρι το ανοιχτό και το σκούρο και με μπλε χερούλι πάει. Μπλε σκούρο χερούλι έχουμε. 82. Το 82. Καλησπέρα και τούλα μου. Τι κάνεις, πως είσαι. Λοιπόν, λαδί το 192. Λαδί το 192. Μπλε ρουά 252. Μπλε ρουά 252. Γκρι σκούρο το 69. Γκρι σκούρο το 69. Μουσταρδί το 50. Μουσταρδί το 50. Λευκό το 1. Αλεξάνδρα, βρήκε την κυρία που θέλει να κάνουμε τον πάτο. Την κυρία που θέλουμε να κάνει τον πάτο, τη βρήκε. Ναι. Όχι. Πες τα κορίτσια. Είπα, πώς δεν. Ήταν μια κυρία η οποία ήθελα να της κάνουμε τον πάτο. Δεν ξέρω ποια, δεν βρέθηκε. Η Νίκη Κανάκη έφυγε. Είναι αυτή που ήθελε Ριάλ, που δεν είχαμε. Μιλούσε για τη γόνη μαζί της τα μηνύματα το πρωί. Θα φτιάξουμε την τσάντα της Αλεξάνδρας. Δέστε λίγο τα μηνύματα. Φέρτε μου λίγο το τηλέφωνο. Κάτσε εδώ. Βρες λίγο τα μηνύματα, Αλεξάνδρα. Συγγνώμη, κορίτσια. Βρες λίγο τα μηνύματα της κυρίας που είχε στείλει το Arial και το Pipi, το Glitter, φωτογραφία.
το βρήκες. Δώσ' μου λίγο να δω και θα σου πω. Τι πως δεν έχει. Αυτό τι είναι εδώ. Αυτό τι θέλει αυτό να το ξέρω. Το έλασμα είναι. Τα στείλετε. Ναι. Και το είπε... Είσαι σίγουρη τι έφυγε. Από την αρχή δεν πρέπει ο έλασμα να έχει μέσα. Τα βαγγελία της. Ρώτα τους. Εγώ είμαι 100% σίγουρη. Πάτε τη γυναίκα τηλέφωνο. Ρωτήστε την. Λοιπόν. Θα πούμε λιγάκι τι αύξησης κάνουμε στον πάτο. Τον έχω κάνει ήδη εγώ. Εντάξει. Και θα δείξουμε την πλέξη μας. Δεν είναι δύσκολη πλέξη. Πλέξη είναι δύο σειρές. Θα γυρίσω λίγο κάμερα. Εδώ. Λοιπόν, και οι αυξήσεις που κάνουμε είναι, πλέκουμε ένα άρρηκτο στο καθένα και σε μία θηλιά εδώ, και σε μία θηλιά εδώ, και σε μία θηλιά εδώ, πλέκουμε από δύο άρρηκτα. Και εδώ, δύο, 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 εντάξει, και σε όλα τα άλλα κάνουμε από ένα. Και τώρα ξεκινάμε, αφού κάνουμε αυτή τη σειρά, κάνουμε μία σειρά, ένα άρρηκτο από πίσω, με πεντάρι βελονάκι πλέκω. Μισό τα υλικά είπαμε, πώς είπαμε, 37 μισό, συγγνώμη, για την τσάντα αυτή της Αλεξάνδρας. Λοιπόν, τελειώνουμε εδώ, κλείνουμε με βουβό, εντάξει, και τώρα ξεκινάμε την πρώτη θηλιά μας. Τώρα,
Ο τρόπος που θα κλείνετε με βουβό, υπάρχει και ένας άλλος τρόπος που σας τον έχω δείξει στο παρελθόν, θέλω να το δείξω και τώρα. Μπορείτε να γίνει και κατά αυτόν τον τρόπο, αν θέλετε, ό,τι σας βολεύει. Να περάσετε από εδώ, να πάτε εδώ, να βγάλετε εδώ τη θηλιά, εντάξει. Και μετά, πηγαίνετε εδώ πέρα, θα σας το δείξω τώρα, αλλά εγώ θα σας το κάνω όπως το κάνω κλασικά. Περνάμε εδώ το νήμα, βγαίνουμε έξω, σφίγγουμε και βγαίνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, εντάξει. Όμως μπορούμε και να κάνουμε και το κλασικό τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα τώρα δεν φαίνεται καθόλου το βουβό μας. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ θα το κάνω τώρα με τον κλασικό τρόπο, για να μην σας μπερδεύω. Και ξεκινάμε από την επόμενη θηλιά, όχι από αυτήν την ίδια εδώ. Και πλέκουμε το σχέδιο που γίνεται σαν κόμπο της Αλεξάνδρας. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο εδώ πέρα. Παίρνουμε κλωστή. Μπαίνουμε ακριβώς κάτω από αυτήν εδώ τη γραμμούλα. Εδώ. Παίρνουμε κλωστή, βγαίνουμε και το βγάζουμε από το πρώτο. Και μετά το κλείνουμε. Ξαναδείχνω. Μπαίνουμε πάνω, παίρνουμε κλωστή, παίρνουμε κάτω από τη γραμμούλα, εδώ, βγαίνουμε και καθώς βγαίνουμε, περνάμε από την πρώτη κλωστή εδώ ή την ενδιάμεση, σκεφτείτε, από τις τρεις, έτσι, μία φορά και μετά περνάμε και από τα δύο. Πάμε. Ένα, εδώ, περνάμε και εδώ. Μπαίνουμε. Εδώ, περνάμε και εδώ, μπαίνουμε, εδώ, περνάμε, από εδώ και βγαίνουμε και γίνεται αυτό το σχέδιο. Εντάξει, θα κάνουμε όλη τη σειρά και μετά πλέκουμε μια σειρά, ένα άριθμο στο καθένα και μετά ξαναπαναλαμβάνουμε το σχέδιο. Αυτό είναι το σχέδιό μας. Μπαίνουμε, παίρνουμε κλωστή, μπαίνουμε πιο κάτω, βγαίνουμε, περνάμε και εδώ, μπαίνουμε. Περνάμε και εδώ. Βγαίνουμε εδώ, συγγνώμη. Περνάμε. Πλέκεται πάρα πολύ ωραία. Το συγκεκριμένο σχέδιο μην το κάνετε πολύ σφιχτά. Γιατί αν το κάνετε πολύ σφιχτά δεν θα δείχνει ωραία, να ξέρετε. Και είναι το καλό ότι είναι σταθερό νήμα. Γιώτα, έλα γρήγορα, Γιώτα, λίγο. Πάρε τα σούλα και πες να μην με πάρεις το live, έχω. Ναι, Σοφία μου, είναι για μια κυρία. Είναι πολύ εύκολο. Τώρα θα γυρίσει κιόλας το σχέδιο μου. Όσοι κάνουν και μια σειρά ρίχτα, θα δείτε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Και εντυπωσιακό και ωραίο. Περνάμε. Thank you.
Συγγνώμη. Τώρα, η μία σειρά είναι αυτό το σχέδιο, η άλλη σειρά θα είναι μία σειρά άριχτα, μία σειρά το σχέδιο, μία σειρά τα άριχτα. Συνολικά, το ύψος που κάνουμε είναι 20 εκατοστά της τσάντας, δύο κουβάρια όπως είπαμε, νήμα extra large, εντάξει. Αν θέλετε να κάνετε πιο ψηλή, θα πάρετε και τρίτο κουβάρι. Αν θέλετε να την κάνετε 25 ή 30, όσο θέλετε την κάνετε, αλλά για να ξέρετε, ιδανικά είναι γύρω στα 23-24 εκατοστά. Σύμφωνα με το πάτο που έχει. Λοιπόν, κοντεύουμε. Λοιπόν, και εδώ έχουμε την τελευταία μας. Εδώ. Λοιπόν, και τώρα ξεκινάμε απευθείας, χωρίς βουβό, και κάνουμε ένα άριχτο στο καθένα. Γύρω-γύρω. Με το που θα το κάνετε αυτό, θα δείτε ότι η τσάντα σας αμέσως θα γυρίσει. Τώρα ακόμα θέλει. Ένα άριχτο στο καθένα. Ναι, είναι ωραίο και εύκολο σχέδιο, εντυπωσιακό. Ένα άριχτο στο κανένα, καθένα κάνουμε. Βλέπετε καλά, έτσι. Το πάω λίγο γρήγορα τώρα, γιατί το άριχτο το ξέρουμε, δεν χρειάζεται. Να ξαναδείξω λίγο τι κάνουμε στην επανάληψη. Σε πιο... Μοιάζει με σχέδια από βελόνι. Ναι, μοιάζει όντως. Τώρα η φίλη μας, αν πλέκει σφιχτά, βάλει μεγαλύτερο βελονάκι, έχω βάλει πεντάρι. Βάλε ξάρι, εντάξει, για να ταιριάζει η πλέξη μας, ή αλλιώς το ξυλώνεις και το πλέκεις ξανά εσύ.
Ωραία, ευχαριστώ. Μου γράφετε. Αν μπλέκεις φυτά, βάζεις μεγαλύτερο βελονάκι. Εγώ βάλα πεντάρι, εσύ θα βάλεις εξάρι. Λοιπόν, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε βουβό, όπως είμαστε εδώ. Βλέπετε ότι εδώ είναι το πρώτο μας άριχτο. Κάνουμε ένα εδώ και το δεύτερο θέλω να το κάνεις εδώ ενδιάμεσα, στις δύο κλωστούλες, εδώ. Εντάξει, και τραβάς έτσι και μπαίνεις εδώ. Το ένα μπαίνει πάνω και το άλλο θέλω ενδιάμεσα σε αυτές τις δύο κλωστούλες, εδώ ενδιάμεσα. Μην ανησυχείς ότι δεν θα έρθει το ένα πάνω από το άλλο, έρχονται το ένα πάνω από το άλλο. Το ένα εδώ και το ένα εδώ. Αυτό είναι το σχέδιο, κορίτσια. Μία σειρά άριχτα, μία σειρά κάνουμε αυτό εδώ που βλέπετε. Δεν χρειάζεται να πάρετε πολύ μικρό βελονάκι, ξαναλέω, 5 εάν πλέκετε χαλαρά σαν και εμένα, 6 αν πλέκετε σφιχτά. Θέλει χαλαρά αυτή η πλέξη για να φανεί, να ξέρετε. Αν την κάνετε πολύ σφιχτά, δεν θα φαίνεται η πλέξη σας. Εντάξει. Λοιπόν, και αυτό που έκανε η Αλεξάνδρα, γυρίζω λίγο να ξαναδείξω την τζαντούλα, για όσες δεν την έχουν δει. Έλα, χρυσό μου. Μισό. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, έχει κάνει μόνο μία σειρά άριχτα πάνω-πάνω. Να τα. Εδώ. Μία ή δύο. Δύο σειρές, συγγνώμη. Δύο σειρές άριχτα. Εντάξει, και είναι στα 20 εκατοστά ύψος, πάτος 30x10, τα υλικά της τσάντας είναι, είπαμε, στα 37,5, εντάξει, 37,5, περιλαμβάνουν μέσα και την έτοιμη τη φόδρα, να της Αλεξάνδρας η φόδρα, δύο νήματα extra large, να ξαναμετρήσω λίγο την τζαντούλα γιατί σας είπα 32 και κάτι νομίζω, αλλά να είμαστε σίγουροι, να μην τα λέω κουτουρού, ναι. Είναι 32,5 περίπου, 32,5, 33 κάπου εκεί, το φάρδος και το ύψος 20 εκατοστά. Λοιπόν, τα νηματάκια τα δείξαμε, να πω λίγο ξανά, μία προσφορά για λίγα κομμάτια μείνανε, όποιος ενδιαφέρεται, ακριλικό νήμα, 5 τεμάχια στα 11 ευρώ από 14 ευρώ, ακριλικό 100 γραμμαρίων, 300 μέτρα, έτσι, 300 μέτρα, πολύ σημαντικά τα μέτρα κορίτσια, μόνο σε μουσταρδί έχω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, όποια θέλει, παίρνει τηλέφωνο ή λέει τα κορίτσια να τις κρατήσουν. Εντάξει, Δευτέρα κλείνουμε. Επομένως, τακτοποιήστε τις παραγγελίες σας μέχρι και τη Δευτέρα. Ό,τι θέλετε για το σετ της Αλεξάνδρας. Υπάρχουν τα νήματα όλα που σας έδειξα. Υπάρχει και το σετ της Αλεξάνδρας. Μπορείτε να κάνετε ωραίους συνδυασμούς με τα χερουλάκια που έχουμε. Εντάξει. Πλέγμα δεν θέλει, το είπαμε αυτή η τσάντα. Πολύ ευκολοφόρετη. Γρήγορο, βλέπετε εγώ πόσο γρήγορα προχώρησα εδώ, έτσι, και αυτό τώρα γυρίζει μετά. Πρέπει να γίνουν κάνα δύο σειρές ακόμα για να γυρίσει. Είναι φαρδί τώρα ακόμα. Να το. Γιατί όταν γίνεται το άριχτο έρχεται και σταθεροποιείται, ξέρετε. Πανεύκολο σχέδιο είναι. Το σχέδιο είναι πανεύκολο, κορίτσι, πανεύκολο. Και προχωράει πάρα πολύ γρήγορα, γιατί πλέκουμε 5-6 νούμερο βελονάκι, έτσι. Λοιπόν, αυτά από εμένα θα σας αφήσω, γύρω στις 7 και κάτι θα κάνουμε κι άλλο live για να σας δείξω τη συναρμολόγηση για τη ροζ τσάντα. Τα έχω εκεί τα μοτίφ, ροζ με γκρι. Ναι. Τι θες? Εκεί πέρα όχι αρκετά λίγο. Έλα. Έχω κάπου βελόνα. Κανόνισε να πέσει βελόνα κάτω. Είναι τέτοιο. Είναι τσάντα, δεν είναι ρούχο. Το παίρνει την τσάντα και τη βάζει εδώ πάνω. Σ' άρεσε. Η μπλούζα μου δεν με είπε. Πάρα πολύ ωραία. Ε? Εγώ νομίζω ότι χωριστήκα όταν την είδα. Σοβαρά. Από το σύν την πήρα. Τώρα θα βάλει να δει το πρωινό. Δεν προλαβαίνει. Θα έχει όμω την άλλη εβδομάδα δουλειά να βλέπει.
Λοιπόν, αυτά από μένα διακοσμητικά είναι πολύ ωραία. Και τα τριανταφυλάκια που είναι στα 2,5 ευρώ υπάρχουν σε ασημί, χρυσό και δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Αυτά. Και τα φιωγκάκια που είναι στα 4 ευρώ τα φιωγκάκια αυτά. Και αυτές οι καρδιές που είναι επίσης στα 4 ευρώ. Μπορείς να φέρεις και κερασάκια. Όχι. Και αυτό, είπαν αυτές και κερασάκια. Και αυτό πολύ ωραίο. Εκεί. Α, ναι, το έχω εδώ. Δεν ξέρω, α, θα προλάβω μέχρι τη Δευτέρα. Με τον Τεστίνα ένα μπλουζάκι έκανα. Δεν το συναρμολόγησα ακόμα. Και αυτό είναι ωραίο. Τι κάνεις εδώ. Το θέλω. Ναι, για, δεν το μπλουζάκι. Δεν έχεις από αυτό το νήμα όμως. Πήρα πριν ένα καπέλο σήμερα. Γιατί δεν πήρες ένα τέτοιο. Ένα τέτοιο να πας στη θάλασσα. Εδώ. Φώτισε το ρόλο του πλάνου, για πες την αλήθεια. Λοιπόν, και αυτά εδώ. Ωχ, Θεέ. Με λεμόνια πήρε. Δεν παίζεις. Εντάξει, τι να πω. Πήρε ένα καπέλο με λεμόνι. Το λεμόνι. Θα πάει και τον πάτο να μου κρατήσει για την επόμενη μου. Κυρία Μαρία, κάτσε και την είδαμε. Λοιπόν, αυτά από μένα. Σας αφήνω. Έτοιμη. Δεν ξέρω αν θα πάω. Πού θα πας? Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να πάω στην Κορομιλιά, να μείνω εκεί, αλλά να φύγουν όλοι όσοι μένουν στο σπίτι μου και να με αφήσουν μόνοι μου. Θα ήταν το καλύτερό μου. Ιδανικά αυτό θα ήταν το πιο ωραίο. Η Αλεξάνδρα το μεταξύ θέλει να σχολάσει 6 ώρα, αλλά τσάντα της την κρατάω εγώ. Και έχει μέσα πορτοφόλι όλα. Έχει το πορτοφόλι της μέσα. Θέλεις. Θες να πληρώσεις κάτι. Έλα. Και αυτό νήμα είναι. Όταν ήταν εδώ πέρα η Θοδώρα, όταν παρήγγειλε κάτι, έπαιρνε λάθος πορτοφόλι. Τυχαία έπαιρνε τη μαμά τη. Τυχαία. Τώρα που θα πας στην άλλη δουλειά όμως, δεν θα έχεις το πορτοφόλι τη μαμά. Να δω τι θα κάνεις. Θα λείπει πορτοφόλι. Ναι, για. Άιρις. Θα πάρεις, μήπως θα πάρει το Άιρις το δικό σου και θα πληρώνει το δικό σου το Άιρις. Φαντάζεστε. Θα πάρει την κάρτα σου, κάνει διπλοκάρτα για να πληρώνει την κάρτα σου. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Θα τα πούμε σε 7 και κάτι. Τι θα σε ενημερώσω. Δεν είπαμε. Ναι, Σταρ δεν μου γράψε κάποια. Γράψαν αυτές που γράψανε. Όσες θέλουνε, ας μας γράψουν. Θα τα ξαναπούμε στις 7. Εντάξει. Φιλάκια πολλά. Πολύ ωραία πάντως έγινε. Μπράβο, μητέρα. Κάτσε να κλείσω.